Ένα άλλο επιτραπέζιο της ίδιας σειράς. Έχω δύο πρόβατα ατακή πουλόγατα που λέει. Λοιπόν, πρόσεξε λίγο εδώ την τρίλια στο κάτω μέρος. Τώρα. Κράτα. Πολύ σημαντική τρίλια. Τη βρίσκουμε σε άλλα σημεία επίσης. Πρώτο και τέταρτο δάχτυλο. Ο αντίχειρας δεν μετράει. 1, 2, 3, 4. Δεν παίζουμε διπάτη δηλαδή. Βλέπεις. Πρώτο δάχτυλο και τέταρτο τρίλια. Πολύ σημαντική τρίλια. Πάρα πολύ σημαντική. Τεχνική που επίσης έκανε ο Γόγος ο Μετρίδης, ο Πατριάρχης. Λοιπόν, στο τραγούδι μας. Έχω δύο πρόβατα